Χρήστο, γιατί φεύγεις? Για πες μας, τι λάστιχο φοράς σήμερα? Μπράβο. X-grip. Λοιπόν, X-grip. Σήμερα... το έχω ακουστεί αυτό, Γιώργο. Οκ. Τι έχεις ακούσει το ένιση? Νορμάλ πράγματα. Normal πράγμα. X-grip. Θα φανεί. Θα κάνουμε συγκριτικό τεστ σήμερα. Test ride, το X-grip. Γιώργο, επειδή εγώ Πώς το βλέπεις σαν μαλακό? Πολύ μαλακό. Κάνεις το ξεφουσκώνεις? Το ξεφουσκώσω γιατί πρέπει να ξεφουσκώσω. Για να δω πόσο το ξεφουσκώσεις. Για πάτα λίγο. Από πάνω, από πάνω. Κοίτα το κάνεις. Λοιπόν, πώς το βλέπεις, θα προχωράει σήμερα? Θα φανεί. Είναι M&S Mud and Snow. Θα πας και στα Γιάννια. Θα πάω στο Everest. X-grip, test ride. Θα το δούμε σήμερα. Κάτι nylon γράφει απάνω, Χρήστο. Χρήστο, nylon γράφει απάνω. Το λάστιχο το είδες? Τι δεν θα γράφει. Καλτσούκ. Καλτσούκ. Με γράφει και... Επίσης να σου πω και κάτι άλλο. Το λάστιχο έχει rotation κατά εδώ. Πού το βάλω ανάποδα? Και εσύ το βάλεις ανάποδα. Τι έχεις να πεις για αυτό? Να. Ασπρόσικα. Δεν πειράζει. Εντάξει. Δεν νομίζω να παίξει πολύ ρόλο, αλλά... Ούτε βγάζω τους μπόξους, ούτε κοιτώ. Ο Χρήστος με το X-grip είναι ακόμα κάπου εκεί κάτω. Πριν από μια εβδομάδα, με πιο δύσκολες συνθήκες, βγήκε από εδώ με Μισελίν λιωμένο. Πριν να το αλλάξει, πριν από μια εβδομάδα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα, μέχρι εδώ ακούγεται. Μήτας, 40 μήτας δεν έχει. Έτσι ραγάπηκα αυτό. Το value for money, φίλε, το καλύτερο. Αλλιώς βάζα Μισελίν και... Αλλά το extreme soft, όχι το medium. Γι' αυτό το terrain που έχουμε εμείς εδώ, Αντώνη. Για το terrain που έχουμε εμείς εδώ. Γιατί το terrain εδώ είναι μεικτό. Έχει χώμα, έχει λάσπη, έχει πέτρα, στεγνή πέτρα βρεγμένη. Είναι το αγαπημένο μου, να ξέρεις. Έχει απ' όλα. Ο Χρήστος είναι κάπου εκεί κάτω. Μετά από περίπου 2 ώρες έχει ανεβεί 5 μέτρα. Φύγε πίσω! Εκεί είχε σταματήσει και ο Στέργιος και ξεκίνησε μια χαρά. Εκεί που είναι, εκεί δεν είχε σταματήσει και εσύ, ρε Στέργιο? Έχω μια περιέργεια, ρε φίλε. Θέλω να το οδηγήσω λίγο αυτό το φανταστικό λάστιχο που έβαλες. Το χώμα πιάνει στην πέτρα, δεν πάει βήμα. Βρεμένη πέτρα, δεν πάει βήμα. 2 άτομα με σπρώχναν να ξεκολλήσω από εκεί. Εντάξει. Σκέτο χώμα, ρε φίλε, όλα πάνε. Μήπως έχει μους? Όχι. Ποιο ρε, τέρμα ξεφουσκωμένος είναι. Σβήστε. Αφού ξεφουσκωμένο είναι. Τώρα που ανέβηκες πάνω, δεν κάτσε καθόλου. Τι θες, να το φουσκώσεις? Όχι, το βγάλω. Θες να σε δώσω βαλβιδολόγο να τη βγάλεις τη βαλβίδα? Αφού δεν βγάζει αέρα, τίποτα. Να το ξεφουσκώσω, λέει. Αυτό δεν έχει αέρα μέσα. Έβγαινε και από εκεί, βγαίνει και από εδώ. Άμα δεν έχεις φόρα, δεν έρχεται από εδώ. Αργήσαμε να βγούμε. Ωρε Χρήστο, πάνω είναι ο Χρήστος. Ο Χρήστος είναι έτοιμος για εγκεφαλικό. Όχι ρε, πάμε. Άμα μόνο σας έλεγα. Πιο πολύ με νευριάζει, γλιστράβω. Κάτσε από πάνω στις λασπούδες, μην μπαίνεις μέσα. Δεν μπορώ να κοπεί τώρα. Θέλει να μπει λασπούδες, οκ. Στο λασπούδες είμαστε. Στέργιος, οργώνει.
Ο Αντρής το πέταξε. Αλλά καλά είναι, από εκεί θα βγει. Φαίνεται του στέριου το λάστιχο. Μήτας 2 πράσινες ρε δακωτό. Στη λάσπη πώς πάει, Χριστό? Αυτό δεν δυσκολεύτηκα, αλλά εκεί στις πέτρες καμία. Ωραία. Λοιπόν, Χρήστο, όπως είσαι, τράβατε ένα σπινιάρισμα να το κάνεις με τη Τι λέει η λάσπη. Βουλγάρα? Οχο, Καλή είναι. οχο, πει του σκούτου μας είναι που. Πω από πέτρα που έχει μέσα. Πάλι έμεινε ο Χρήστος. Εγώ με αυτό το ταπεινό μήτας 2 πράσινες, έτοιμο για αλλαγή είναι το καημένο. Είναι λίγο χωματάκι εδώ, οργώνει το X-Grip. Έχει καλές γωνίες. Εδώ καλά πήγε. X-Grip Power. Αν θέλουν να μπουνε, Εσύ θες να μπεις? κουράστηκα λίγο, ας πούμε αλήθεια. Να... Τι έγινε, κόλλησε πουθενά? Το Στέργιος εδώ, ο Χρήστος εδώ, πάμε, πάμε! Έλα! Ο Χρήστος έχει καταλήψει. Μάλλον κουράστηκε από το σμπρόξιμο. Ο Χρήστος τα χρειάστηκε με το λάστιχο. Έχει κουραστεί πάρα πολύ. Γλιστρούσε πολύ, δεν μπορούσε να ευχαριστηθεί βόλτα. Οι πέτρες αυτές γλιστράνε υπερβολικά, θέλουν ποιοτικά λάστιχα. Γι' αυτόν τον λόγο και έφυγε. Ελπίζω να το βγάλει σύντομα, γιατί είναι ο οδηγός ο οποίος έχει απαιτήσεις από το λάστιχο. Πρέπει να φοράει καλό λάστιχο.